Καλησπέρα παιδιά, και σήμερα παίζουμε βασικά όχι, θέλω να σας κάνω μια σημαντική ενημέρωση. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ κάτω που έχω τα items μου, άλλαξε λίγο, ναι, η εικόνα, είναι σαν το PC, γιατί και μια ράχνη εδώ, ωραία, ναι, γιατί κατέβασα το Minecraft 0.16. Όταν θα σας πω λίγο για το Minecraft αυτό. Όταν το κατεβάζω σας λέει 0.15, αλλά είναι 0.16 πιστέψτε. Ναι, και δεν είναι αυτή η ενημέρωση. Απλώς να σας πω, μην ανησυχείτε άμα μου γράψετε ακόμα πώς το κατέβασες, πώς αυτά. Θα κάνω βίντεο, μην ανησυχείτε. Και ναι, επίσης μπορείτε να έχετε και φτερά, αλλά δεν θα πετάτε. Εγώ τώρα δεν έχω φτερά. Γιατί χωρίς φτερά είμαι φτερά. Ναι. Και θέλω να πω, αύριο που τώρα βλέπετε το βίντεο Τρίτη, αύριο που είναι Τετάρτη, δεν θα κάνω βίντεο ούτε αυτή την εβδομάδα μέχρι την Τετάρτη, γιατί θα είμαι διακοπές. Και ναι, θα είμαι διακοπές και το τάμπλετ μου δεν θα έχει ίντερνετ στο χωριό μου που θα πάω, δεν μπορώ να ανεβάζω βίντεο, ναι, δυστυχώς. Και ναι, να βλέπετε το πράγμα πως είναι. Ναι, αυτή ήταν η ενημέρωση και απλώς όπως το καλοκαίρι που σας είπα στα παλιά μου βίντεο, ναι, θα σας κάνω 3 ενημερώσεις. Η μία για το Minecraft, η μία για, ξέρετε, για το χωριό μου που δεν θα κάνω βίντεο και άλλη. Τώρα θα πάω στον Δημήτρη. Θυμάστε έναν φίλο μου που έπαιξα παιχνίδια, το θυμάστε λογικά. Ναι, θα βγάλω βίντεο και αυτό, αλλά μετά το Πάσχα, γιατί εκεί που θα πάω δεν θα έχει ίντερνετ. Λοιπόν, ναι, αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, να έχετε καλές διακοπές και καλό Πάσχα. Αυτά ήθελα να πω. Γεια σας.